Υπέροχα μου πλάσματα, καλησπέρα σας. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο. Να είστε πάντα καλά. Είμαι απέραντα ευγνώμων για κάθε καινούργια εγγραφή, για κάθε σχόλιο, για κάθε like. Αν σας αρέσει το βίντεο να θυμάστε να πατάτε like. Αν έχετε κάνει εγγραφή στο κανάλι μου, σας ευχαριστώ πάρα πολύ, σας καλωσορίζω και αν το επιθυμείτε μπορείτε να πατήσετε το καμπανάκι, ούτως ώστε να σας έρχεται ειδοποίηση κάθε φορά που ανεβάζω ένα καινούριο βίντεο. Στέλνω θερμούς χαιρετισμούς στους φίλους σε ολόκληρο τον κόσμο και στην πολύ αγαπημένη μας Κύπρο. Θέλω να θυμάστε πως τα ανοίγματα που κάνουμε εδώ είναι γενικά ανοίγματα, κάνουμε κυρίως παρεούλα και ίσως γνωρίζουμε καλύτερα και τον εαυτό μας. Όσοι θέλουμε φυσικά, εννοείται πάντα αυτό. Αν κάποιος από εσάς θέλει να δούμε το δικό του το θέμα, αυτό γίνεται μόνο με προσωπικό άνοιγμα και όποιος το επιθυμεί, τα στοιχεία επικοινωνίας μου υπάρχουν στην περιγραφή. Η περιγραφή είναι κάτω από τους χρόνους. Πατάτε στο κινητό σας τον τίτλο του βίντεο και σας ανοίγει από κάτω τους χρόνους. Λίγο πιο κάτω είναι τα στοιχεία επικοινωνίας μου. Αυτά με πολύ πολύ αγάπη από μένα για σας και πάμε να δούμε το θέμα μας. Ένα θέμα που το αγαπώ πάρα πολύ και το αγαπάτε κι εσείς και χαίρομαι ιδιαιτέρως. Επίλεξε πόρτα και εγώ θα σου πω το μέλλον. Πάμε λοιπόν να δείτε τις πορτούλες, να επιλέξετε. Θα βάζω όπως το κάνω κάθε φορά μπροστά από κάθε άνοιγμα την αντίστοιχη πόρτα και πάμε να δούμε τι θα δούμε. Αγαπημένοι και αγαπημένες που επιλέξατε το πρώτο άνοιγμα, την πρώτη πορτούλα, τη μοβ πορτούλα, εύχομαι και ελπίζω να είστε όλοι και όλες καλά. Πάμε λοιπόν να δούμε τι θα δούμε, τι σου επιφυλάσσει το μέλλον. Μάλιστα, λοιπόν, εντάξει δεν είμαι και κατενθουσιασμένη με τη συγκεκριμένη κάρτα, βεβαίως αναφέρεται στην εποχή μας να ξέρετε, στο φθινόπωρο. Μπορεί να δηλώνει και δηλώνει συνήθως τον προβληματισμό, δηλαδή είναι σαν κάποιοι από εσάς να θέλετε να κάνετε κάτι καινούριο στη ζωή σας, αλλά δυσκολεύεστε πάρα πολύ να αφήσετε πίσω σας ανθρώπους, καταστάσεις, συναισθήματα, τον τρόπο που σκέφτεστε, γιατί αυτό είναι το πιο σημαντικό από όλα όταν θέλουμε να φέρουμε αλλαγές στη ζωή μας, ότι πρέπει να κάνουμε αλλαγές πρωτίστως στον τρόπο που σκεφτόμαστε. Γιατί μόνο αυτό θα μας οδηγήσει να δούμε τον κόσμο με διαφορετικά μάτια. Και τη ζωή μας φυσικά, έτσι, αλλήμονο. Τώρα, εδώ η κάρτα δηλώνει ότι, μάλλον σας λέει ότι, αν θες να κάνεις κάτι, να κάνεις μια αλλαγή στη ζωή σου, αν διαρκώς επαναλαμβάνεις τις ίδιες συμπεριφορές και περιμένει και δεν είσαι καλά μέσα σε αυτό, γιατί όταν είσαι καλά δεν τίθεται κανένα θέμα συζήτησης. Όταν όμως δεν είσαι καλά και επαναλαμβάνεις τις ίδιες συμπεριφορές και περιμένεις να δεις ένα διαφορετικό αποτέλεσμα, αυτό δεν μπορεί να γίνει. Για να δεις διαφορετικό αποτέλεσμα πρέπει να αλλάξεις. Εδώ είναι τα δύσκολα. Οπότε, αν βιώνετε μία κατάσταση που υπάρχει ένας αντικειμενικός λόγος ή περισσότεροι, που πρέπει να μείνετε εκεί, παρόλο που δεν θέλετε, σε αυτό μόνο σεβασμός αξίζει και καλή δύναμη. Εάν όμως δεν υπάρχει αντικειμενικός λόγος θυσίας, τότε θα πρέπει να πάρετε τις αποφάσεις σας με κύριο γνώμονα
εσάς και την προσωπική σας χαρά και ευτυχία. Γιατί να ξέρετε ότι ακόμα και όταν υποδιόμαστε τους χαρούμενους, οι άνθρωποι και ιδιαιτέρως τα παιδιά, το τονίζω για τα παιδιά, αντιλαμβάνονται τα πάντα. Αντιλαμβάνονται ότι δεν είμαστε καλά. Αν λοιπόν δεν είμαστε καλά, τι νόημα έχει να θυσιαζόμαστε. Είπαμε, εκτός αν υπάρχει αντικειμενικός λόγος της θυσίας. Τώρα από εκεί και πέρα να πάρετε το χρόνο σας, δεν χρειάζεται να βιάσετε καμία κατάσταση και όταν είναι η στιγμή εσείς θα πάρετε και την οριστική σας απόφαση. Γιατί βεβαίως είναι και μία κάρτα που μπορεί να δηλώνει αφύπνιση, ότι δηλαδή ένα πρωί θα ξυπνήσετε και θα πείτε ναι, εγώ προχωράω μπροστά. Εγώ θα το κάνω αυτό το μεγάλο βήμα για μένα. Λοιπόν, αυτά από Μεγάλη Αρκάνα και πάμε παρακάτω να δούμε. Δύναμη. Δεύτερη κάρτα που ανοίγουμε, Μεγάλη Αρκάνα και η δεύτερη. Νομίζω ότι το μήνυμα είναι πολύ, πολύ δυνατό για εσάς. Για όποια και για όποιον βιώνει μία κατάσταση αντίστοιχη με αυτή που έχω περιγράψει μέχρι στιγμής, έρχεται η κάρτα εδώ και σας λέει ότι έχεις τη δύναμη μέσα σου. Έχεις τη δύναμη. Γιατί βεβαίως αναφέρεται πάντοτε στην εσωτερική μας δύναμη, στη δύναμη που έχουμε να αναγνωρίζουμε τους φόβους μας, τα πάθη μας, τις αδυναμίες μας και να τα συγκρατούμε και να έχουμε εμείς το τιμόνι της ζωής μας και όχι οι φόβοι, οι αδυναμίες και τα πάθη. Η κάρτα σας συμβουλεύει, για δεύτερη φορά θα το ακούσετε αυτό σήμερα, έτσι, δηλαδή όπως σας είπα εδώ, να πάρετε το χρόνο σας, εδώ σας συμβουλεύει να μην κάνετε καμία βιαστική κίνηση και να έχετε υπομονή και επιμονή και να αφήσετε τις καταστάσεις να εξελιχθούν και εσείς θα πάρετε τη σωστή απόφαση για εσάς. Παιδιά, τι γίνεται σήμερα με το άνοιγμά σας, είναι απίστευτο, 3 κάρτες έχω ανοίξει, 3 κάρτες Μεγάλη Αρκάνα. Εντάξει, εκτός της πρώτης βέβαια που ούτως ή άλλως είναι επιλογή μου γιατί είναι μόνο Μεγάλη Αρκάνα αυτές οι κάρτες, αλλά τα υπόλοιπα όπως βλέπετε είναι εντελώς τυχαία εδώ. Λοιπόν, πολύ δυνατή και αυτή η κάρτα. Παρέλειψα να πω ότι εδώ έχουμε το ζώδιο του Λέοντα και εδώ τώρα με το άρμα έχουμε το ζώδιο του Καρκίνου. Η κάρτα λοιπόν σας στέλνει ένα μήνυμα πολύ πιο δυνατό από τα προηγούμενα και σας λέει ότι οτιδήποτε και αν θέλεις να κάνεις μπορείς να το πετύχεις αρκεί να υιοθετήσεις στρατιωτικές αρετές. Γιατί εδώ έχουμε ένα στρατιωτικό όχημα. Δεν έχει σημασία που σε αυτή την ταρό απεικονίζεται με αυτό το ζωάκι που δεν ξέρω πώς το λένε. Λοιπόν, τώρα είναι πολύ σημαντικό εδώ να βάλω και μία άλλη παράμετρο γιατί δεν αντιστοιχίζεται τυχαία με το ζώδιο του Καρκίνου μία τόσο δυνατή κάρτα. Ο λόγος λοιπόν είναι ο εξής, ότι μπορεί να μιλά και για πάρα πολύ συναίσθημα, δηλαδή μπορεί να είστε σε μια κατάσταση που το συναίσθημα πηγαίνει μπροστά, σας πνίγει το συναίσθημα και φυσικά αυτό δεν σας αφήνει να κάνετε και τίποτα από αυτά που θέλετε, γιατί βάζοντας μπροστά το υπερβολικό συναίσθημα χάνουμε το δρόμο μας. Οπότε συμβουλεύει η κάρτα να αφήσετε τους υπερβολικούς συναισθηματισμούς στην άκρη και να δώσετε σημασία σε αυτά που είναι τα σημαντικά και σας απασχολούν. Και θέλετε να πετύχετε, γιατί εδώ έχουμε την κάρτα του θριάμβου.
σε οτιδήποτε και αν θέλετε να πετύχετε, και κυρίως βέβαια αναφέρομαι σε επαγγελματικά σχέδια, πάντως δεν έχει να κάνει με τα αισθηματικά. Οτιδήποτε άλλο μπορεί να ισχύει για τον καθέναν σας, μπορείτε να θριαμβεύσετε. Αρκεί, είπαμε, να υιοθετήσετε στρατιωτικές αρετές και επίσης να βάλετε το κεφάλι κάτω και να δουλεύετε χωρίς να ακούτε κανέναν και τίποτα γύρω σας. Γιατί είναι πολύ πιθανό να υπάρχουν γύρω σας φωνές που σας λένε όχι και τι, πού πας τώρα και τι θα κάνεις κλπ. Αυτά είναι οι προσωπικοί φόβοι του καθενός και καθόλου δεν σας απασχολούν αυτά. Εάν εσείς μέσα σας πιστεύετε, νιώθετε ότι ναι, είναι καλό βήμα αυτό, είναι ένας καταπληκτικός στόχος και μπορείτε να τον πετύχετε, θα τον πετύχετε κιόλας. Για να δούμε, άλλη μία καρτούλα. Λέτε να ξανανοίξουμε μεγάλη αρκάνα, θα είναι πολύ... Όχι, εντάξει. Ήρθαμε και λίγο στα πιο, έτσι, στα πιο ανθρώπινα, στα πιο δικά μας. Λοιπόν, εδώ έχουμε έναν ακόλουθο κούπα, παιδιά, και βλέπω ότι θα έρθει στη ζωή σας και κάτι καινούριο στον αισθηματικό τομέα. Δηλαδή, γενικά δεν σας πιάνει κανένας, να πούμε εδώ. Μπορούμε να το πούμε ξεκάθαρα. Γιατί έχουμε πολύ δυνατές κάρτες που δείχνουν ότι μπορεί να προβληματίζεστε μεν αυτή τη στιγμή, αλλά εγώ πιστεύω ότι θα τη βρείτε την άκρη, θα βρείτε το δρόμο σας και θα θριαμβεύσετε. Και βέβαια θα έρθει και ένας καινούριος έρωτας στη ζωή σας. Και φυσικά σε όσες και σε όσους το επιθυμείτε το εύχομαι ολόψυχα. Και τα δύο, και να θριαμβεύσετε στα επαγγελματικά σας ή σε ό,τι άλλο θέλετε, αλλά να έρθει και ένας καινούριος έρωτας στη ζωή σας. Γιατί να μην έρθει? Για να δούμε και μία καρτούλα από αυτές τις υπέροχες εδώ καρτούλες. Έχουν κολλήσει δύο μαζί, ναι. Λοιπόν, παιδιά, τυχαίο, δεν νομίζω. Power, έχουμε δεύτερη φορά μία κάρτα δύναμης. Πρέπει να δώσετε πάρα πολύ μεγάλη σημασία σε αυτό, λοιπόν, έτσι, δηλαδή, εντάξει, τυχαίο ποτέ. Εγώ δεν πιστεύω στο τυχαίο έτσι κι αλλιώς. Και εδώ, λοιπόν, μία καταπληκτική κάρτα που μιλάει για τη δύναμη και δείχνει, έτσι, την δύναμη που έχει ένας κεραυνός. Οπότε, αυτή είναι η στιγμή σας. Αυτό λέει η κάρτα. Wow, ό,τι έχουμε πει ήδη, έρχεται εδώ να τα επιβεβαιώσει. Παιδιά, αυτά, το να έχουμε συντονισμό με τόσο διαφορετικές κάρτες μεταξύ τους, είναι πάρα πολύ δυνατό ενεργειακά αυτό το άνοιγμα και σας το εύχομαι μέσα από την ψυχή μου πραγματικά. Αυτή λοιπόν είναι η στιγμή σας, αυτή είναι η στιγμή που θα συνειδητοποιήσετε τη δύναμή σας και θα διεκδικήσετε τα πάντα. Γιατί θα δείτε τις άπειρες δυνατότητες που έχετε. Φυσικά ο φόβος μπορεί να υπάρχει, είναι πολύ λογικό και πάρα πολύ ανθρώπινο, αλλά και μπορεί να νιώσετε και αμφιβολία και αγωνία και ανασφάλεια, αλλά να το κάνετε σε κάθε περίπτωση, να έχετε θάρρος και να αφήσετε, έτσι, δηλαδή τόσο πολύ δυνατά μηνύματα, δεν έχουμε ξανά ανοίξει εδώ συγκεκριμένες κάρτες, να αφήσετε τον κόσμο, λέει, να ακούσει τη φωνή σας. Φοβερό. Να σταθείτε στη δύναμή σας και για τον εαυτό σας και για τους άλλους. Να μοιράζεστε το πάθος σας, να διδάσκετε μέσα από την καρδιά σας. Αυτά για το πάθος και μέσα από την καρδιά σας δεν αναφέρονται σε ερωτικά, αναφέρονται στις δυνατότητες που έχετε και στο πόσο πολύ μπορείτε να δημιουργήσετε απίστευτα πράγματα που δεν τα έχετε καν ονειρευτεί ποτέ σας.
Τώρα, επίσης η κάρτα αυτή εδώ, η υπέροχη, σας συμβουλεύει να γράψετε. Γιατί να γράψετε τις επιθυμίες σας, τα όνειρά σας, γιατί οι λέξεις έχουν πολύ σημαντικό μήνυμα και ενέργεια. Οπότε, επίσης η κάρτα συμβουλεύει να είστε σεμνοί σε όποια επιτυχία, γιατί ξέρετε, εκεί είναι που χάνουμε τον μπούσουλα. Δηλαδή, αν αρχίσει να έρχεται η επιτυχία, δεν έχουμε μάθει να τη διαχειριζόμαστε και εκεί μπορεί να χάσουμε τις ισορροπίες μας. Όσο μεγάλη λοιπόν επιτυχία, ό,τι και αν καταφέρετε, να διατηρήσετε την σεμνότητά σας. Γιατί αυτό θα είναι ένα επιπλέον όπλο στη φαρέτρα σας. Είστε καταπληκτικοί και υπέροχοι και υπέροχες και καταπληκτικές. Πραγματικά εύχομαι μέσα από την ψυχή μου αυτό το άνοιγμα να επαληθευτεί στο 100%. Είναι πάρα πολύ δυνατό. Δηλαδή, εγώ βλέπω ότι εσείς πραγματικά θα θριαμβεύσετε. Με το καλό. Όλα με το καλό. Καλά και ευλογημένα να είναι. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το δεύτερο μας άνοιγμα, τη γαλάζια πορτούλα, εύχομαι να είστε όλες και όλοι καλά. Για να δούμε τι σου φέρνει το μέλλον. Μάλιστα, ήθελε να πέσει. Καλά έκανε και έπεσε αυτή η υπέροχη καταπληκτική κάρτα. Αυτοκράτηρα. Μία κάρτα που την αγαπώ πάρα πολύ, θα το έχετε καταλάβει όσες και όσοι με παρακολουθείτε συχνά. Κάποιοι είστε κάθε μέρα, σας ευχαριστώ μέσα από την ψυχή μου. Είναι κάτι που έχω καιρό να το πω αυτό, ότι εσείς αποτελείτε τον κορμό αυτού του καναλιού. Που ανεξαρτήτως θέματος με παρακολουθείτε. Και είμαι απέρατα ευγνώμων. Λοιπόν, πάμε να συνεχίσουμε εδώ με την υπέροχη καρτούλα σας, την Αυτοκράτηρα. Η Αυτοκράτηρα λοιπόν είναι το αρχέτυπο της μητέρας. Συνδέεται πάρα πολύ με τη φύση, με τη δημιουργία, με τη δημιουργικότητα, με τα παιδιά, με τα ζώα, με οτιδήποτε αντιλαμβανόμαστε με τις αισθήσεις μας. Αυτό είναι πολύ σημαντικό γιατί δεν μας έχουν δοθεί τυχαία οι 5 αισθήσεις, καθόλου τυχαία. Φυσικά εννοείται ότι όλες αυτές οι ενέργειες που φέρνει η Αυτοκράτηρα, η φροντίδα, η προστασία, οι σοφές συμβουλές, η αγάπη, το νιάξιμο, η στήριξη, όλες αυτές λοιπόν οι ενέργειες μπορεί να ισχύουν για έναν σύντροφο στη ζωή μας. Και βέβαια για μένα, το λέω πάντα, είναι ο ιδανικός σύντροφος. Δεν νομίζω ότι μπορούμε να ζητήσουμε και κάτι παραπάνω από έναν σύντροφο. Γιατί μαζί με όλα αυτά που σας έχω περιγράψει ήδη, έχουμε φυσικά και τον αισθησιασμό και τον ερωτισμό. Σε κάθε περίπτωση, επειδή η κάρτα αναφέρεται, μπορεί να αναφέρεται σε οποιονδήποτε τομέα της ζωής σας, είτε στα επαγγελματικά, είναι μια κάρτα πολύ μεγάλης δημιουργικότητας. Μπορεί να δηλώνει ότι, επειδή έχουμε και έντονη εδώ τη θηλυκή ενέργεια, μπορεί να δηλώνει ότι μία γυναίκα στον εργασιακό σας χώρο θα σας στηρίξει, θα σας βοηθήσει να αναδειχτείτε, να πάτε μπροστά, έτσι, και στα αισθηματικά σας δηλώνει μία περίοδο ζωής που το συναίσθημα φεύγει, μπροστά φεύγει. Μπορεί να αναφέρεται ακόμα και σε εγκυμοσύνη, μπορεί να αναφέρεται και σε γάμο, έτσι. Έχουμε πολύ ωραίες, θετικότατες ενέργειες. Πάμε παρακάτω. Μάλιστα. Λοιπόν, ξέρετε,
Ανακατεύοντας τις κάρτες εδώ και ανοίγοντας την κάρτα, λέω λες να συμβεί ότι έγινε στο προηγούμενο άνοιγμα, που όσες κάρτες άνοιγα συνέχεια ήταν μεγάλη αρκάνα και ιδού η μεγάλη αρκάνα. Εδώ έχουμε την κρίση. Η κρίση λοιπόν είναι μία κάρτα, μία από τις δύο πιο καρμικές κάρτες που έχουμε στη μεγάλη αρκάνα των Ταρό. Φέρνει αλλαγές, αλλά φέρνει ήπιες αλλαγές. Δεν είναι κάτι ευνίδιο, κάτι το οποίο μπορεί να σας ταράξει κλπ. Και μάλιστα μπορείτε να αποδεχτείτε αυτή την αλλαγή ή να μην την αποδεχτείτε. Παρότι η κάρτα συμβουλεύει να την αποδεχτείτε βέβαια. Αναφέρεται πάρα πολύ στην αλλαγή του τρόπου σκέψης, γιατί αυτό είναι το πρώτο και πιο σημαντικό βήμα στη ζωή μας, προκειμένου να κάνουμε όντως, να δούμε αλλαγές. Μπορεί να εμφανιστεί σαν ένα δίλημμα που ανοίγεται μπροστά σας, γιατί μπορεί να σκεφτείτε και κάτι καινούριο, κάτι διαφορετικό από αυτό που κάνατε μέχρι τώρα. Η καρμικότητα της κάρτας έγκυται στο ότι σας δίνει τη δυνατότητα να εξηλαιωθείτε και να εκπληρώσετε καρμικά χρέη, είτε απέναντι στον εαυτό σας, είτε απέναντι σε άλλους ανθρώπους. Εδώ λοιπόν να συμπληρώσω αναφορικά και με την αυτοκράτηρα, ότι θα ήθελα να κοιτάξετε μέσα σας, όσες και όσοι το επιθυμείτε φυσικά, και να δείτε αν εσείς φροντίζετε τον εαυτό σας, όπως σας περιέγραψα εδώ με την αυτοκράτηρα. Αναφορικά με το να εξηλαιωθείτε και να εκπληρώσετε καρμικά χρέη απέναντι στον εαυτό σας. Λοιπόν, ας πάρουμε αυτό το κομμάτι, γιατί αυτό το κομμάτι είναι το πιο σημαντικό. Σκεφτείτε το λίγο, αν θέλετε πάντα. Εσείς σας φροντίζετε έτσι, σας νοιάζεστε? Εκεί να δείτε αλλαγή που έχει να γίνει στη ζωή σας. Τεράστια. Εντάξει παιδιά, δεν υπάρχει αυτό τώρα. Σήμερα πάλι επαναλαμβάνεται με άλλες κάρτες, αλλά πάλι μεγάλη αρκάνα. Πόσες πιθανότητες άραγε υπάρχουν, έτσι, 1 στις 78 να ανοίγω μεγάλη αρκάνα. Λοιπόν, δικαιοσύνη παιδιά, μου αρέσει πάρα πολύ, δεν το συζητώ καθόλου. Είναι μια καταπληκτική κάρτα, αστρολογική αντιστοιχεία εδώ της κάρτας είναι με το ζώδιο του Ζυγού. Η δικαιοσύνη είναι ο ηθικός νόμος. Είναι πάρα πολύ αυστηρή στην Ταρό. Και αν θέλετε ιδεολογικά συνδέεται πάρα πολύ με τη Θεία Δίκη, έτσι όπως την γνωρίζουμε από τη θρησκεία μας, ή εν πάση περιπτώσει όσοι δεν πιστεύετε στη συγκεκριμένη θρησκεία και πιστεύετε κάπου αλλού, θεωρώ ότι όλες οι θρησκείες έχουν κάτι αντίστοιχο. Έχουν περάσει πολλά χρόνια που τελείωσα το σχολείο και δεν θυμάμαι. Αλλά είμαι σίγουρη για αυτό που λέω, ότι δεν μπορεί να μην αναφέρεται με άλλον τρόπο, δεν έχει σημασία η Θεία Δίκη. Θεωρώ λοιπόν με το που ανοίξαμε αυτή την κάρτα, η πρώτη αίσθηση που έχω είναι ότι θα δικαιωθείτε. Κάτι μπορεί να έχει συμβεί, να έχετε αδικηθεί, να νιώθετε να πνίγεστε, αλλά θεωρώ ότι έρχεται η στιγμή της δικαίωσης για εσάς. Και ξέρετε και κάτι άλλο, θα έχετε και πολλή προστασία. Πολύ προστασίας. Και έχετε προστασία. Βέβαια, η δικαίωση δεν έρχεται πάντοτε τη στιγμή που εμείς θέλουμε. Μπορεί να καθυστερήσει. Έρχεται όμως τη σωστή στιγμή για εμάς. Οπότε, κρίνοντας από αυτό, θα πρέπει έτσι, να το βάλουμε μάλλον έτσι στην άκρη του μυαλού μας, ότι δεν είμαστε εμείς που αποφασίζουμε ποια στιγμή θα δικαιωθούμε ή τι ακριβώς είναι αυτό που θα έρθει στη ζωή μας. Μπορεί άλλα να θέλουμε και άλλα να έρχονται, γιατί υπάρχει ένας συμπαντικός νόμος, θεϊκός νόμος, όπως θέλετε πείτε το, που τακτοποιεί
τις καταστάσεις, τα γεγονότα, όλα στη ζωή μας. Πολύ δυνατό. Πολύ δυνατό το άνοιγμά σας. Λοιπόν, εδώ έχουμε έναν ακόλουθο σπαθί. Εάν θέλετε να σπουδάσετε κάτι, είναι εξαιρετική κάρτα. Κατά τα λοιπά, είναι μια κάρτα βέβαια όταν έχουμε σπαθιά, ζοριζόμαστε πάντα λίγο γιατί αναφέρονται σε ανθρώπους που είναι ιδιαιτέρως ευφυείς. Από εκεί και πέρα όμως έχουμε εδώ μια κάρτα που έχει και καυγάδες και έχει τον τίτλο «Ο Κατάσκοπος». Άρα δεν ξέρω αν εσείς παρακολουθείτε κάποιον, αν σας παρακολουθεί κάποιος ή αν κάποιος σας προκαλέσει έτσι, να τσακωθείτε. Μην δώσετε καμία σημασία. Εκτός αν είναι κάτι σημαντικό για σας και πρέπει να γίνουν ξεκαθαρίσματα. Διαφορετικά δεν έχει κανένα απολύτως νόημα να χάνετε, να σπαταλάτε την πολύτιμη ενέργειά σας. Λοιπόν, πάμε να δούμε μία καρτούλα και από εδώ. Δύο είναι. Ωραία, τα κατάφερα. Wow! Δεν έχουμε ξανανοίξει αυτή την κάρτα, παιδιά. Τι υπέροχη, τι πίνακας καταπληκτικός είναι αυτός. Μα μου έρχεται να το ζωγραφίσω, αλήθεια σας λέω. Καταπληκτικό. Αγάπη, παιδιά, love. Αγάπη. Εντάξει, αποθεωτικό είναι το άνοιγμά σας. Κυριολεκτικά δηλαδή αποθεωτικό. Υπέροχο, ονειρεμένο. Εντάξει, δεν έχω λόγια, έχω χάσει τα λόγια μου αυτή τη στιγμή. Τι να πω, είναι κάτι καταπληκτικό αυτό. Γιατί η αγάπη είναι παντού. Το έχω αναφέρει πολύ πρόσφατα. Δηλαδή η αγάπη είναι τρόπος ζωής μας. Δεν είναι μόνο αγαπώ έτσι συγκεκριμένα ή εν πάση περιπτώσει η αγάπη που την έχουμε και τη λέμε σαν ψωμοτήρι. Η αγάπη είναι τρόπος ζωής. Τώρα, για να δούμε συνολικά το δικό σας άνοιγμα, θεωρώ ότι έρχεται μια μεγάλη αγάπη στη ζωή σας. Αυτό δηλαδή το θεωρώ βέβαιο, ότι ναι, θα βιώσετε την πραγματική αγάπη και σας το εύχομαι μέσα από την ψυχή μου. Ίσως αυτή να είναι και η δικαίωσή σας. Αυτό να είναι το ζητούμενό σας. Βέβαια λέω ξανά ότι η αγάπη είναι τρόπος ζωής και επεκτείνεται στα πάντα στη ζωή μας. Στην εργασία μας, στην οικογένειά μας, στο σύντροφό μας, στον τρόπο που φερόμαστε στη φύση. Εκεί να δείτε πόσο σημαντική είναι η αγάπη. Λοιπόν, σεβασμός, έτσι, και αγάπη. Και αποδοχή επίσης. Πάμε λοιπόν να συνοψίσουμε. Έχετε πολλή προστασία, παιδιά, και χαίρομαι πάρα πολύ για εσάς. Θα μπείτε σε μια διαφορετική περίοδο ζωής που όλα θα πηγαίνουν πάρα πολύ καλά. Ό,τι ταλαιπωρία, ό,τι έχετε περάσει μέχρι εδώ φαίνεται ότι γίνεται μια τεράστια μεταστροφή. Φροντίστε αυτό που σας είπα. Αγαπάτε εσείς τον εαυτό σας έτσι όπως πρέπει. Τον φροντίζετε όπως πρέπει, τον προστατεύετε, γιατί δεν μας τα έχει μάθει αυτά κανένας και δεν προστατεύουμε τον εαυτό μας. Προστατέψτε λοιπόν τον εαυτό σας, αγαπήστε τον εαυτό σας, φροντίστε τον και θα δείτε τη ζωή σας να μεταμορφώνεται. Εδώ έρχεται και για σας η δικαίωση. Μην εμπλέκεστε σε ίντριγκες, αφήστε τις έξω από εσάς, γιατί απλά κατεβάζουν την ενέργειά σας και δεν το θέλετε, γιατί τα σπουδαία είναι μπροστά σας. Αγάπη λοιπόν, αγάπη και με το καλό να ορίσει τις ζωές σας. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το τρίτο μας άνοιγμα,
Για να δούμε τι θα δούμε, τι κρύβει πίσω της αυτή η κόκκινη πορτούλα. Για να δούμε. Wow. Αστέρι. Αστέρι. Τι υπέροχη κάρτα. Πολύ πολύ αγαπημένη και εδώ σε μία από τις ωραιότερες απεικονίσεις που έχω δει. Αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας είναι με το ζώδιο του υδροχόου. Από εκεί και πέρα όμως, γιατί είμαστε σε ένα γενικό άνοιγμα, δεν είναι δυνατόν όλες και όλοι να είστε υδροχόοι. Λοιπόν, το αστέρι είναι μία κάρτα που εμφανίζεται πολλές φορές μετά από μία καταστροφή εντός ή εκτός εισαγωγικών. Κάτι πάρα πολύ δύσκολο το οποίο μπορεί να έχετε βιώσει, ό,τι και αν είναι αυτό, όποιον τομέα και αν αφορά αυτό, και έρχεται εκείνη τη στιγμή που μπορεί να νιώθετε ότι όλα είναι μαύρα, ότι είστε απελπισμένες, απελπισμένοι και δυσκολεύεστε και ότι τίποτα δεν πρόκειται να ξαναγίνει καλά, έτσι να στρώσει ξανά η ζωή σας, και έρχεται και λέει ήρθε η ώρα να λάμψεις και πάλι. Κράτησε την ελπίδα και την πίστη σου. Είναι μία βαθιά θεραπευτική κάρτα ψυχής και σώματος και έχει πάρα πολύ ωραίες ενέργειες, δηλώνει ένα καινούριο ξεκίνημα. Δεν εξασφαλίζει φυσικά μακροπρόθεσμα πώς θα πάει αυτό το καινούριο ξεκίνημα. Παρόλα αυτά, όταν είμαστε χάλια, μαύρα στα πατώματα και βλέπουμε την αχτίδα φωτός, εκεί αναπτερώνεται το ηθικό μας. Εδώ λοιπόν είναι η δική σας αχτίδα φωτός και σας λέει μην αφήνετε μέσα σας τη φλόγα να σβήσει. Κρατήστε την, αναμένει να καίει συνέχεια, να σας τροφοδοτεί, να σας δίνει δύναμη και κουράγιο να ξεκινήσετε τα πάντα από την αρχή. Και βέβαια πίστη σε όπου πιστεύει ο καθένας σας, αλλά και στον εαυτό σας. Αν εσείς δεν πιστεύετε στον εαυτό σας και λέτε εγώ τίποτα, δεν μπορώ, πώς περιμένετε να πιστέψουν οι άλλοι σε εσάς? Είτε αυτό αναφέρεται σε επαγγελματικά, είτε σε οικογενειακά, είτε σε σχέση προσωπική, έτσι. Λοιπόν, θέλει πολύ εδώ πίστη στον εαυτό σας. Ναι, εγώ θα τα καταφέρω. Κρατάω όλες τις εμπειρίες του παρελθόντος, τις έχω μάθημα, τις έχω οδηγό, να μην επαναλάβω τα ίδια λάθη και από εκεί και πέρα φεύγω μπροστά και λάμπω και πάλι. Για να δούμε, τι άλλο θα δούμε. Οχτώσπαθη, μάλιστα. Αν είστε σε αυτή την φάση ζωής, πραγματικά εδώ έχετε ένα πάρα πολύ ωραίο και πάρα πολύ δυνατό μήνυμα με το αστέρι, έτσι, γιατί το οχτώσπαθη είναι η κάρτα που την ονομάζουμε στην ταρό φυλακή. Δείχνει τον εγκλωβισμό σε μια κατάσταση δύσκολη, από την οποία πιθανότατα πιστεύετε ότι δεν μπορείτε να ξεφύγετε. Επειδή όμως έχουμε οχτάρι και τα οχτάρια συνδέονται με τη δύναμη της Μεγάλης Αρκάνας, η κάρτα λέει ότι σαφώς και μπορείτε να ξεφύγετε, αρκεί να το πιστέψετε εσείς. Αυτό που έλεγα πριν, να πιστέψετε εσείς στον εαυτό σας. Και βεβαίως σιγά σιγά να φτιάξετε ένα σχέδιο απόδρασης, από ό,τι και αν είναι αυτό που σας εγκλωβίζει. Μην περιμένετε κανέναν σωτήρα. Δεν υπάρχουν σωτήρες.
Εμείς μόνοι μας μπορούμε να σώσουμε τον εαυτό μας. Κανένας άλλος δεν μπορεί να τον σώσει για εμάς. Όσες λοιπόν και όσοι είστε σε μια δύσκολη φάση ζωής, που νιώθετε αυτό που έχω περιγράψει, να ξέρετε ότι έχετε τη δύναμη να κάνετε τα πάντα. Να μετακινήσετε ακόμη και βουνά. Αρκεί να το πιστέψετε. Και θα σας πω ένα παράδειγμα πριν ανοίξω την επόμενη καρτούλα. Πιστεύετε ότι, αν θυμάμαι καλά, οι αδερφοί Wright ήταν οι πρώτοι που πέταξαν με τύπου αεροπλάνο. Πιστεύετε ότι αν δεν πίστευαν στον εαυτό τους και ότι θα πετύχουν αυτό, θα μαθαίναμε ποτέ για το αεροπλάνο? Θα είχαμε ποτέ αεροπλάνα να πετάμε? Όλα τα έτσι πολύ σημαντικές ανακαλύψεις έχουν ξεκινήσει από ανθρώπους που τους χαρακτήριζε το πάθος για τη ζωή, η τρέλα αν θέλετε, η καλή τρέλα, η δημιουργική τρέλα. Και έτσι βεβαίως έφτασαν εκεί που έφτασαν και μας πρόσφεραν αυτά που μας πρόσφεραν. Άρα λοιπόν εμείς πιστεύουμε στον εαυτό μας και μπορούμε να πετύχουμε τα πάντα. Ναι ρε παιδιά, να το εδώ έλεγα λοιπόν, κοιτάξτε τώρα τι γίνεται σήμερα. Σήμερα έχουμε πολύ τρελά ανοίγματα, ωραία υπέροχα ανοίγματα. Εδώ λοιπόν έχουμε τον Αυτοκράτορα, μεγάλη αρκάνα. Αλλά έτσι να κάνω μία μικρή παρένθεση και να σας πω ότι στα προηγούμενα δύο ανοίγματα άνοιγα συνέχεια μεγάλη αρκάνα. Και έλεγα πόσο πολύ δυνατά μηνύματα. Και αναρωτιόμουν, θα επαναληφθεί αυτό? Να λοιπόν που επαναλήφθηκε. Πάρα πολύ ωραία, πολύ δυνατή κάρτα, εδώ δεν το συζητάμε. Ο Αυτοκράτορας, αστρολογική αντιστοιχεία είναι με το ζώδιο του Κρυού. Έχουμε εδώ το αρχέτυπο του πατέρα, έναν πάρα πολύ δυνατό άνθρωπο και εσωτερικά και πιθανότατα και κοινωνικά. Είναι η φωνή της λογικής και βέβαια ο Αυτοκράτορας σας λέει ότι πρέπει να έχετε αυτοπεποίθηση έτσι. Είναι σαν να ήρθε η κάρτα να επιβεβαιώσει ό,τι σας έχω πει μέχρι στιγμής. Λέει λοιπόν ότι πρέπει να πιστεύετε στον εαυτό σας, να διεκδικείτε αυτά που σας ανήκουν και αυτά που θέλετε. Να βάζετε μπροστά τη λογική, να έχετε στόχους. Όλα στη ζωή σας να είναι τακτοποιημένα. Αυτοκράτορας δεν αντέχει την αταξία γενικώς. Στρατιωτικές αρετές επίσης. Δεν μπορούμε ποτέ να πετύχουμε έναν στόχο αν δεν είμαστε απόλυτα πειθαρχημένοι και προσιλωμένοι σε αυτόν τον στόχο. Άσο Σπαθί. Έχετε σπαθιά σήμερα, αλλά εδώ έχουμε ένα καταπληκτικό άσο Σπαθί, ο οποίος έρχεται πολύ στη λογική είστε. Είναι το δικό σας άνοιγμα σήμερα. Και πιθανότατα να υπάρχει λόγος γι' αυτό, γιατί μπορεί να έχετε έτσι το συναίσθημα από ό,τι δύσκολο και αν έχετε βιώσει, μπορεί να είναι πάρα πολύ ψηλά και αυτό κάπως να σας παγώνει, να μην σας αφήνει να προχωρήσετε τη ζωή σας παρακάτω. Εδώ λοιπόν ο άσος Σπαθί έρχεται και σας μιλά για ξεκαθαρίσματα. Μπορεί να μην είναι με τον καλύτερο τρόπο, έτσι, επειδή έχουμε σπαθιά. Μπορεί να είναι σκληρά, μπορεί να πληγωθεί κάποιος ή να πληγωθείτε εσείς. Παρ' όλα αυτά όμως, η κάρτα σας καλεί να αφήσετε το συναίσθημα στην άκρη και με τη λογική σας και τη δύναμη του μυαλού σας να ξεκαθαρίσετε την όποια κατάσταση και να βρείτε και τη λύση στην όποια κατάσταση. 5 Σπαθί. Πω παιδιά, τι γίνεται σήμερα? Λες και κάνω προσωπικό σε κάποιον είναι αυτό το συγκεκριμένο άνοιγμα. 5 Σπαθί. Μία κάρτα που δείχνει μάχες, ήττες. Αναφέρεται στο ότι μπορεί να νιώθετε ότι έχετε αποχωρήσει τιμένοι από μία κατάσταση. Αλλά, τι σας λέει η κάρτα εδώ? Ότι
σε μία μάχη δεν υπάρχουν νικητές και νικημένοι. Γιατί και οι δύο πλευρές κάτι χάνουν και οι δύο κάτι κερδίζουν. Εάν πιστεύετε ότι μπορείτε να κερδίσετε αυτή τη μάχη, τότε ανασυντάξτε δυνάμεις και δώστε την ξανά. Εάν όχι, μην σπαταλάτε την πολύτιμη ενέργειά σας. Πάμε να ανοίξουμε μία ακόμη καρτούλα από εδώ, από αυτές τις υπέροχες καρτούλες. Ναι. Ασφάλεια, παιδιά. Βλέπετε πώς απεικονίζεται εκεί, Υπάρχει μία φωτιά, εστία. Είναι η ζεστασιά, είναι η ασφάλεια, είναι η σταθερότητα, είναι η σιγουριά. Να είστε σίγουρες λοιπόν και σίγουροι ότι όποια δυσκολία κι αν αντιμετωπίζετε αυτή τη στιγμή, όποια δυσκολία λοιπόν κι αν έχετε βιώσει ή βιώνετε, θα σταθείτε σε 3 κάρτες από όλο το άνοιγμα. Στο αστέρι, στον αυτοκράτορα και στην ασφάλεια. Και στον άσο σπαθί, σε ένα βαθμό, έτσι. Στο ξεκαθάρισμα, όχι σε ένα, σε τεράστιο βαθμό. Λογική. Μην αφήνετε το συναίσθημα να σας πνίγει και να σας καθυλώνει. Έχετε τεράστια δύναμη μέσα σας. Δεν το θεωρώ καθόλου τυχαίο που σε ένα τόσο δύσκολο άνοιγμα, έτσι με τόσα σπαθιά, εμφανίστηκε ο αυτοκράτορας. Μείνε στη δύναμή σου. Αυτή είναι, η δύναμή σου είναι που θα σου φέρει ασφάλεια, σταθερότητα και σιγουριά, γιατί εσύ μπορείς να διεκδικήσεις όλα όσα θέλεις. Η κάρτα εδώ σας στέλνει το μήνυμα ότι έχετε προστασία. Τι ωραίο μήνυμα. Ό,τι κι αν συμβαίνει στη ζωή σας, να ξέρετε ότι έχετε προστασία. Και σταματήστε να εστιάζετε τόσο πολύ στα αρνητικά. Αφεθείτε λίγο, εδώ έρχεται σε ένα πολύ μεγάλο βαθμό να επιβεβαιώσει αυτά που σας είπα για το αστέρι. Αφεθείτε λίγο στην πίστη. Προσευχηθείτε, διαλογιστείτε, ό,τι και όπου πιστεύει ο καθένας σας. Η προσευχή είναι τεράστια δύναμη. Και αφεθείτε για λίγο στα χέρια του Θεού, σε όποιον Θεό πιστεύετε. Και θα δείτε ότι όλα θα διορθωθούν πάρα πολύ καλά. Ένα υπέροχο άνοιγμα, συγκινητικό για μένα, πραγματικά συγκινητικό. Εύχομαι και ελπίζω να καταφέρετε να βγείτε από όποια δυσκολία εδώ έχουμε περιγράψει μέχρι στιγμής, να νιώσετε τη δύναμή σας, να βάλετε τη λογική σας μπροστά, να μην αφήσετε τη φλόγα να σβήσει από μέσα σας και να έρθει επιτέλους αυτή η ευλογημένη ασφάλεια και η σιγουριά στη ζωή σας. Αγαπημένες και αγαπημένοι, εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.